Ναι, κύριε Δήμαρχε, ναι. Να σας εξηγήσω κάτι. Επειδή όλα αυτά τα χρόνια στην Ερέτρια οι εκδηλώσεις της Καθαράς Δευτέρας ήταν εκδηλώσεις οι οποίες έβγαιναν μέσα από τη Δημοτική Αρχή καθαρά. Γιατί? Να μην κοροϊδευόμαστε, έτσι δεν είναι, κύριε Δήμαρχε, κανένας σύλλογος δεν είχε τη δύναμη να πάρει λαγάνες, να φέρει κρασιά, να κάνει. Έτσι δεν είναι, κύριε Δήμαρχε. Ναι. Δηλαδή αυτή ήταν μια καθαρά εκδήλωση της Δημοτικής Αρχής. Εμείς την πρώτη χρονιά εμείς το κάναμε χωρίς καμία. Την πρώτη χρονιά που το κάναμε, εμείς το κάναμε μόνοι μας. Όχι, πώς δεν το κάνετε. Θέλω να πω ότι δεν ζητήσαμε χρήματα. Δεν ζητήσαμε χρήματα, δεν πήραμε χρήματα από το Δήμο, έτσι. Δηλαδή, συγγνώμη, απορρίπτω με την όποια βοήθεια έχουμε από το Δήμο. Όχι, σε είδος πήραμε. Θέλω να πω ότι πήραμε σε είδος. Ξέρετε, Δηλαδή ζητήσαμε λαγάνι, είναι εφικτό θέλουμε να πούμε να γίνει. ήταν καθαρά μια εκδήλωση η οποία είχε ως πρώτο οργανωτή το Δήμο και βοηθήσαμε όσο μπορούσαμε. Έγινε πρόπερση, κύριε Δήμαρχε, ήρθε και ο σύλλογος, το βάζαμε, θυμάμαι γιατί όλοι έτσι. Ακούστε λίγο. Είπαμε λοιπόν ότι να σπάσουμε αυτές τις εκδηλώσεις, να κάνουμε περισσότερες εκδηλώσεις, όπως είπατε πολύ σωστά, έτσι, και να αξιολογήσουμε πώς γίνονται, πού πρέπει να γίνονται, πώς πρέπει να γίνονται. Εάν γινόντουσαν και υπάρχει ιστορικό, όπως λέτε, βάθια Ερέτρια, έτσι, λοιπόν, και έχουμε καταλήξει αυτό. Πέρσι με τον κύριο Δήμαρχο μιλήσαμε ότι έγινε μια. Αυτά συμβαίνουν, δηλαδή μου, να μην το ξανακάνουμε. Είπαμε από πέρσι ότι εμείς φέτος θα έχουμε το Σάββατο και τελείωσε. Έχουμε λοιπόν το Σάββατο. Άρα αφήνουμε να διαδείχνει το Σάββατο. Ένα λεπτό, γιατί τελικά μου φαίνεται ότι συνενωθήκαμε, αλλά δεν συνενωθήκαμε. Πριν το 2010 ήμασταν δύο δήμοι. Ερέτρια, Αμάρινθος. Δήμος Αμαρινθίων. Ο Δήμος Ερέτριας είχε 3 μέρες. Σάββατο, Κυριακή και Δευτέρα. Το Σάββατο κάνανε οι ιδιώτες, την Κυριακή έκανε ο Σύλλογος, τη Δευτέρα έκανε ο Δήμος. Σωστό. Τώρα είμαστε ένας Δήμος και έχουμε εκδηλώσεις σε πάρα πολλά μέρη. Πρέπει λοιπόν να καλύψουμε και ως Δήμος εμείς, αλλά και ως Σύλλογοι εσείς, να καλύψουμε όλα τα μέρη. Είπαμε, επίκεντρο των εκδηλώσεων για τις Απόκριες ή Αμάρινθος. Καρναβάλι, επίκεντρο. Θα δούμε πώς θα το γεμίσουμε γύρω-γύρω στη συνέχεια. Επίκεντρο των εκδηλώσεων το καλοκαίρι η Ερέτρια με τα Κανάρια. Και είδες και φέτος και πέρυσι και πρόπερσι ότι ο Δήμος είναι παρόν κάθε χρόνο στα Κανάρια και βοηθάει όσο το δυνατόν περισσότερο, με ό,τι δυνάμεις έχει. Εάν τώρα πάμε να εφαρμόσουμε αυτά που κάναμε πριν το 2010, το 2014, θα τα κάνουμε μπάχαλα. Κύριε Δήμαρχε, θεωρώ ότι όλοι έχουμε συμφωνήσει σε αυτό που είπατε. Δηλαδή στα δύο κεντρικά σημεία όλοι δεν έχουμε συμφωνήσει. Δηλαδή, η απόκληση η Βάθια, καλοκαίρι η Ερέτρια, με όποιες παράλληλες εκδηλώσεις γίνονται, έτσι κύριε Δήμαρχε. Σαφώς και το καλοκαίρι γίνονται τα Αμαρίνθια, δεν το συζητάμε, και εδώ γίνονται εκδηλώσεις τώρα της Απόκριας. Απλά θα πρέπει τα κύρια γεγονότα να τα κρατήσουμε λίγο, αν θέλετε, καθαρά, βάλτε το στην εισαγωγικά τη λέξη, για να μπορέσουμε να έχουμε τη μεγαλύτερη, τη μέγιστη επιτυχία. Άρα λοιπόν, ο Δήμος θα καλύψει, θα βοηθήσει σε όλες τις εκδηλώσεις, όσο μπορεί. Είτε υλικοτεχνικά, είτε με χορηγίες από ανθρώπους τους οποίους θα πλησιάσουν, είτε με δικά μας χρήματα από το νομικό πρόσωπο, θα βοηθήσουν. Σε τι ύψος θα το δούμε στη συνέχεια να το προχωρήσουμε. Να καθορίσουμε τώρα, θα ήθελα, τις εκδηλώσεις που να κάνουμε. Είπαμε, Κυριακή είναι το καρναβάλι. Δεν το συζητάμε, αυτό είναι κύρια αν θέλετε, εκδήλωση και είναι η κεντρική. Δευτέρα θα κάνουμε κούλουμα στην Ερέτρια και απευθύνομαι στους συλλόγους της Ερέτριας. Με τη βοήθεια των υπολείπων συλλόγων από τις άλλες πόλεις, αλλά απευθύνομαι στην Ερέτρια. Δήμαρχε, δεν χωράει ερώτηση αυτό το πράγμα. Θα γίνουν. Κύριε Δήμαρχε. Ενανάκη θα γίνουν από το Δήμο μόνο αν δεν συμμετέχουν οι σύλλογοι. Αλλά εγώ θέλω να μου πούνε θα συμμετέχουν οι σύλλογοι Δευτέρα. Κύριε Δήμαρχε, εγώ θα ήθελα να ξεκινήσω στις εξής. Σαββάτο θα γίνει εκδήλωση στην Ερέτρια. Ας το Σάββατο. Το Σάββατο θα γίνει εκδήλωση στο σύλλογο. Δεν θα γίνει στο σύλλογο. Είναι ξεχωριστός φορέας. Δεν μιλάμε για το δημοτικό. Εδώ μιλάμε για κάτι που γίνεται. Εσείς μιλάτε για εκδήλωση συλλόγου αυτή τη στιγμή. Το Σάββατο θα κάνει εκδήλωση. Ξεχωριστού συλλόγου. Δηλαδή η εκδήλωση που γίνεται στην Αμάρινθο τη Δευτέρα την κάνει ο Δήμος. Όχι, όχι. Δεν λέω κάτι τέτοιο. Είπαμε τώρα θα υιοθετήσουμε, είμαστε όλοι, δεν είναι ένα. Εσείς μιλάτε για έναν το Σάββατο. Πολύ ωραία. Αυτό το ομάδα δεν έχουμε την θα γίνει πάλι υπό την αιγύδα του Δήμου. Δεν αμφισβητεί κανένα. Αλλά είπαμε να βάλουμε πρώτα. Δεν πρέπει όμως να βάλουμε στη σειρά τα πράγματα. Ξαναλέμε. Το Σαββάτο η εκδήλωση
είναι εκδήλωση του Συλλόγου, δεν είναι κύρια εκδήλωση μέσα στις εορταστικές εκδηλώσεις των απόφασεων. Δεν είναι κύρια. Είναι του Συλλόγου. Μπορεί να κάνει του Συλλόγου γυμνότος. Δεν θα μπορεί να κάνει. Και κάποιος σύλλογος μπορεί να κάνει πάρτι στην Αμάρισα. Δεν μπορείς να το απαγορεύσεις. Δεν μπορούμε να στήσουμε το όλο πρόγραμμα πάνω στην εκδήλωση του Συλλόγου του Σαββάτου. Το πρόγραμμα στείνεται στην Κυριακή και στη Δευτέρα. Εκεί θέλω να είμαστε όλοι μαζί. Το καρναβάλι της Κυριακής και τα κούλμα της Δευτέρας. Ξεκινάμε λοιπόν από το τέλος, από Δευτέρα. Δευτέρα θα είμαστε όλοι μαζί στην Ερέτρια να κάνουμε κούλμα. Το πιθανότερο είναι ναι από μεριά μας, αλλά θα πρέπει πρώτα να συζητηθεί και με τα παιδιά του Συλλόγου τη Δευτέρα ή την Τρίτη στη συνέλευση. Μάλιστα. Δηλαδή θα πρέπει να πάρουμε από τα παιδιά το OK. Γιατί μέλος θα λέμε τώρα. Ένας σύλλογος. Ο πολιτιστικός σύλλογος λέει ότι είναι απαγορευτικό να μην κάνουμε εκδήλωση τη Δευτέρα. Άρα και ο Κανάρης. Συγγνώμη που δεν έχω την έκδοση Δέλτα Σίγμα, αλλά θεωρώ ότι ως προηγούμενος πρόεδρος μπορώ να πάρω στην πλάτη μου το βάρος και να πω ότι θα είμαστε εκεί. Πολύ ωραία. Και το γνωρίζετε, κύριε Δήμαρχε, πέρσι που μας δίθηκε η βοήθεια, δυστυχώς μόνο ο σύλλογος ήταν εκεί. Έτσι, ωραία, έτσι. Μόνο ο πολιτιστικός σύλλογος ήταν εκεί. Και προσωπικά ο Βομερής με την ποδιά. Καλά, δεν θα πούμε σε Δεν μπαίνουμε σε αυτή τη διαδικασία. Όχι, δεν μπαίνουμε σε αυτή τη διαδικασία. Λέω ότι είναι απαγορευτικό για την Ερέτρια να μην κάνει την καθαρά Δευτέρα εκδήλωση, όπως είναι απαγορευτικό για τη Βάθια να μην κάνει την Κυριακή καρναβάλι. Λοιπόν, η σύλλογη της Σαμαρίνου. Είμαστε πάρα πολύ. Πάμε στο επόμενο βήμα. Πού θα κάνουμε τη Δευτέρα εκδήλωση? Νησί ή πλατεία? Νησί. Νησί. Εν τω μεταξύ να πω κάτι, συγγνώμη λίγο. Είχαμε πάει στην Ενοπέρ και θέλει και η Ενοπέρ να κάνει χαρταετό την καθαρά Δευτέρα. Ενοπέρ? Πού θα κάνει Ενοπέρ? Στα πάνω στη Δήμαρχε. Είδατε κάτι που προηγουμένως. Αυτός που έκανε και πέρσι. Επειδή είναι λίγο περίεργος. Δεν έπρεπε να είναι και αυτοί που απ' έξω λένε εγώ θέλω να κάνω αυτό. Λένε μεγάλε κάτω αυτό. Αλλά ενημέρωσε μας θες να κάνεις. Να έχουμε ένα πρόγραμμα. Δηλαδή συγγνώμη Ενοπέρ ενημέρωσε εσάς και δεν ενημέρωσε το Δήμο. Όχι, το είπε στην πίτα της, δεν ξέρω τώρα. Στην πίτα της Μα ο Δήμος είναι υπεύθυνος. Είναι να θέλουμε. Να κάνει χαρταετό. Απλά επειδή τα κούλουμα. Να κάνουμε στην παραλία. Επειδή τα κούλουμα έχουν ούτως ή άλλως το πέταγμα του χαρταετού. Ναι. Εγώ μόνο αυτό φοβάμαι στην πλατεία. Δηλαδή δεν μπορείς να το κάνεις, ξέρω εγώ, και να είναι μέσα στα πλαίσια της εκδήλωσης. Τουλάχιστον στον καζόν, ας πούμε. Όχι, μπορούμε να το κάνουμε αν μπούμε στη διαδικασία να ανοίξουμε το σχολείο, κύριε Δήμαρχε. Δεν έχει καλώδια. Και στην παραλία. Όχι, μπορούμε από κάτω στην παραλία που είναι τα φεριμπότια, δεν έχει καθόλου άλλο. Μόνο τα καλώδια. Και να είμαστε όλους ο κόσμος εκεί. Από αυτή την άποψη. Έτσι. Για τα καλώδια. Μπαίνει ερώτημα, έχουμε ένα ερώτημα εδώ και το κρατάμε. Δηλαδή, αν είναι να γίνει και το πέταγμα του χαρταετού και τα λοιπά, μην είναι επικίνδυνο για τον κόσμο. Στον ένα από τους δύο. Ή αλλιώς τον καζόν, όπως γινόταν όλα αυτά τα χρόνια. Εγώ προτείνω να γίνουν όλα μαζί. Σε ένα χώρο όλα κοινά. Όλα μαζί, όλα. Να μην γίνει άλλο στο νησί και άλλο στην πλατεία. Πάντως το 2011 που έγινε στο νησί ήταν μια πολύ ωραία εκδήλωση και ο χώρος ήταν πάρα πολύ ωραίος και προσφερόταν και για όλη τη διαδικασία που έγινε και για το χαρταετό. Και πολλοί κόσμοι και οικογένειες. Και οι οικογένειες, δεν υπήρχαν αυτοκίνητα, τα παιδάκια μπορούσαν να είναι ελεύθερα. Αυτό το καλύτερο. Ξέρετε, επειδή βλέπουμε πολύ εύκολα, πάρα πολλά χρόνια το θέμα των συντών, το είναι πάρα πολύ δύσκολο. Δεν ξέρω πώς το έχετε αντιληφθεί. Κάποιοι άνθρωποι που ασχολούνται, έτσι, είναι πάρα πολύ δύσκολο το θέμα των συντών. Μην το βλέπετε εύκολο. Για όσους ανθρώπους, και θεωρώ ότι ο κ. Δήμαρχος κατ' επανάληψη έχει πάρει στις πλάτες του το βάρος της ευθύνης για κάποια πράγματα. Κύριε Δήμαρχε, συγγνώμη που το λέω, έτσι. Θεωρώ ότι έχει επίγνωση του τι έχει αναλάβει, αλλά σε περίπτωση, και το έχουμε συζητήσει, που συμβεί κάτι, θα είναι ο μόνος που θα το πάρει στην πλάτη του και όλοι οι άλλοι θα φύγουμε, κύριοι. Εντάξει. Το νησί των όνειρων δεν είναι για την πλάκα. Είναι πολύ σοβαρό θέμα. Για το σύλλογο σου μιλάς, έτσι, γιατί εμείς δεν θα φεύγαμε. Εμείς αναγνωρίζουμε την ευθύνη όταν αναλαμβάνουμε. Δηλαδή, αν και δεν θα φεύγαμε. Εσύ τι ευθύνη θα αναλαμβάνεις, ας πούμε. Του Προέδρου που ανέλαβε την εκδήλωση. Τι είσαι δεσμένη, ας πούμε, σε σχέση με τον Δήμαρχο. Θέλω να μιλάμε και να ξέρουμε ότι. Η ηθική μου καταρχήν. Α, η ηθική. Καταρχήν. Άρα μένει ερωτηματικό. Ερωτηματικό. Για νομικά μιλάω και εγώ. Δηλαδή,
Με συγχωρείτε, αλλά 3 χρόνια που γίνεται εκδήλωση στο νησί, νομίζω δεν έχει παρουσιάσει κανένα πρόβλημα. Να γίνει και αυτό μας παραλία. Γινόταν όλα τα χρόνια. Δεν απορρίπτεται το Εγώ θα ήθελα να συμφωνήσω με τη Δύση να μας πω τι γίνει στον Συντόνιο. Ναι, λαμβάνουμε μέτρα, Γρηγορή. Καταλαβαίνετε το λάθος σας. Από εσάς λέτε.